Διαπιστώσεις. Γράφει ο Αλέξης Κλεάνθους και διαβάζει ο Γιάννης Παπαϊωάννου. Με το ψέμα προσπαθεί ο Έλληνας να επιβιώσει. Με έντιμο τρόπο δεν θα μπορούσε να το κατορθώσει. Στον Έλληνα μη μιλάς για παρελθόν και μέλλον, μίλα του για το τώρα. Ο Έλληνας ξοδεύει τη μισή του ζωή περιμένοντας το λεωφορείο και την υπόλοιπη τρέχοντας να το φτάσει. Για να καταλάβεις τον πραγματικό χαρακτήρα ενός Έλληνα, δώσ' του λίγη εξουσία. Δεν χρειάζεται κάτι το ιδιαίτερο, φρουρός σε μια επιχείρηση, τελευταίος υπάλληλος στο δημόσιο. Και όταν τον καταλάβεις και μετά και θέλεις να τον αποτρελάνεις, δώσ' του και μια προαγωγή. Για σκέψου το όμως καλύτερα, με την προαγωγή δεν θα αποτρελάνει και αυτός τους εφιστάμενους του.